Πήρε με έναν κοπελίνι του τεκούρα και έμεινα μια νύχτα. Το μόνο πράγμα που θυμούμαι τι το είναι. Πήγαινα στο καλό χωριό και έρχομαι με τη σειρά πάνω το εξάμηνο. Έκαναμε το τσιγάρο, το άλλο μάλλον μετάμηνο, 5 μήνες. Τελειώναμε τα σχολεία, κάναμε τους πάψεις μας, 2 μήνες, 3. Και έπειτα σκέφταμε εκ νέου, πάρει από το καλό χωριό στη ζωή. 3 ιεραρχών εορτάζασαν τα σχολεία. Στο καλό χωριό, εορτή των γραμμάτων. Και πήγαιναν όλοι οι κάτοικοι της ζωοποιής, πήγαιναν στο καλό χωριό για να πούμε ποίηματα, τραγούδια, να ψάλουμε διάφορα. Και οι κάτοικοι του καλού χωριού φιλοξενούσαν μας εμάς, όλους τους ζωοποιάτες. Πέραν τους σπίτια τους να διασκεδάσουν. Και την ημέρα που εκλείαν τα σχολεία εδώ πάνω που κάνουμε εξετάσεις στις 8 του Ιουλίου, όλο το καλό χωριό έρχεται εδώ πάνω πάλι. Επίσης οι ζωοποιάτες όλοι φιλοξενούσαν τους. Όπως ακούσαμε και προηγουμένως, μέχρι το 1913 το σχολείο λειτουργούσε εν αλλάξ. Από τότε μέχρι το 1982 το σχολείο λειτουργούσε στο χωριό σαν μονοδιδάσκαλο. Από το 1982 λειτουργήσε το νέο Περιφερειακό Δημοτικό Σχολείο Καλού Χωριού, όπου συστεγάστηκαν τα μικρά μονοδιδάσκαλα σχολεία των χωριών Ζωοπηγής, Καλού Χωριού, Λουβαρά, Αγίου Παύλου και Αγίου Κωνσταντίνου. Η αλλαγή αυτή κατέστη αναγκαία με τις αυξημένες απαιτήσεις για μόρφωση και πραγματικά ωφέλεσε τα μέγιστα τους μαθητές και δικαίωσε τους πρωταγωνιστές αυτής της ιδέας, γιατί αρχικά υπήρχαν τεράστιες αντιρρήσεις για τη λειτουργία ενός τέτοιου σχολείου. Ας ακούσουμε όμως μαθητές που φοιτήσαν τόσο στο μονοδιδάσκαλο σχολείο του χωριού, όσο και στο περιφερειακό, για να δούμε τι έχουν να μας πούν και ποιες είναι οι δικές τους διαπιστώσεις και εμπειρίες. Ελευθερία, εσύ μέχρι την 4η τάξη ήσουν στο σχολείο του χωριού σου. Στη συνέχεια μπήκες στο περιφερειακό. Για πες μας, σε ωφέλεσε αυτή η αλλαγή, πώς και γιατί? Με ωφέλεσε αυτή η αλλαγή γιατί στο δάσκαλο σχολείο ο δάσκαλος ήταν υποχρεωμένος να κάνει και στις 6 τάξεις μάθημα. Έτσι, εγώ επειδή ήμουν και μόνη μου στην τάξη δεν μπορούσε να... Πολλές φορές δεν προλάβαινε να μας τελειώσει το μάθημα και έτσι μέναμε αρκετά πίσω. Ενώ στο περιφερειακό ο δάσκαλος είχε και τις 6 ώρες για να μπορεί να κάνει μάθημα σε όλους τους μαθητές, στη μία τάξη. Ενώ και πολλές φορές είχε και ο κάθε μάθημα το δάσκαλο του. Ενώ στο μονοδιδάσκαλο δεν μπορούσαμε να παρακολουθούμε σωστά τα μαθήματα. Επίσης, στις διάφορες εκδηλώσεις που γινόνταν στο σχολείο, μπορούσε ο κάθε μαθητής να δείξει το ταλέντο του, ενώ στο μονοδιδάσκαλο σχολείο δεν μπορούσαμε να έχουμε μια εκδήλωση για να κάνουμε κάτι καλό για μας. Δήμητρα, για πες μας εσύ τις δικές σου εμπειρίες από τη φοιτησή σου στο περιφερειακό σχολείο. Οι εμπειρίες που είχα τα 5 χρόνια που είχα την ευκαιρία να φοιτήσω στο Περιφερειακό Δημοτικό Σχολείο είναι πολλές και ποικίλες. Μπορώ να τις χαρακτηρίσω ξεχωριστές γιατί υπήρξαν προπαίδευση για τα γυμνασιακά χρόνια που ακολούθησαν. Στο Περιφερειακό Σχολείο είχα την ευκαιρία να γνωρίσω το συναγωνισμό και την ευγενία μίλα μεταξύ των συμμαθητών μου. Επίσης, έμαθα πώς να είμαι μέλος μιας κοινωνικής ομάδας, τις οποίες τα μέλη της συνδέονται με στερεούς δεσμούς, τους οποίους αποτελούν τα καθήκοντα και υποχρεώσεις του κάθε μέλου της. Επίσης, ο αλληλοσεβασμός, ο υπολογισμός της προσωπικότητας του κάθε ατόμου και η ευκαιρία που μου δόθηκε με το να συζητούμε τα προβλήματα που απασχολούσαν είτε τα άτομα είτε την ομάδα ολόκληρη. Επίσης, στο περιφερειακό μου δόθηκε η ευκαιρία να δημιουργήσω αληθινές φιλίες και γνωριμίες με τα παιδιά από τα 5 γειτονικά σχολεία. Που πιστεύω ότι κάτω από άλλες συνθήκες δεν θα είχαμε την ευκαιρία να γνωριστούμε και να δημιουργήσουμε φιλίες. Από ό,τι ξέρουμε είσαι άριστη μαθήτρια στο γυμνάσιο που φοιτάς φέτος. Νομίζεις πως θα ήσουν το ίδιο άριστη αν έμενες στο μικρό μονοδιδάσκαλο σχολείο του χωριού σου?
Όχι, γιατί όπως ανέφερα και προηγουμένως, στο περιφερειακό είχα την ευκαιρία να γνωρίσω τον συναγωνισμό και την ευγενή να μιλάω μεταξύ των συμμαθητών μου. Αυτή την ευκαιρία δεν την είχα στο μικρό σχολείο του χωριού μου, γιατί ήμουν η μοναδική μαθήτρια στην τάξη μου. Επίσης, στο περιφερειακό υπάρχουν δασκάλοι που αφιερώνουν όλον τους τον χρόνο σε μια και μοναδική τάξη. Επίσης, υπάρχουν δασκάλοι όλων των ειδικοτήτων που έχουν ως σκοπό να αναπτύξουν και να φέρουν στο φως ταλέντα που κάτω από άλλες συνθήκες θα ήταν αδύνατο, όπως τέχνης, μουσικής. Μαρία, εσύ φοιτήσες από την αρχή σε αυτό το σχολείο και από ό,τι ξέρουμε ασχολείσαι με τη συγγραφή ποιημάτων. Θα μας πεις κανένα από τα ποίηματά σου? Ναι. Στη ζωοπηγή. Θέλεις να δεις γη όμορφη, θέλεις χαρά να έβρεις, πάνε στη ζωοπηγή για να βρεις γη ειρηνική. Θέλεις να δεις χορκόν ωραίο, θέλεις τον ήλιο για να βρεις, ειρήνη μέσα στην καρδιά σου, στη ζωοπηγή μόνο θα βρεις. Θέλεις υγεία και ομορφιά και καλοσύνη και χαρά, πάνε στη ζωοπηγή που έχει γίνει ειρηνική. Απόδειμε που ζεις μακριά, θυμήθου το χορκό σου, που λάμπει που την ομορφιά και στέκεται ομπρός σου και καρτεράσε πώς και πώς σήμερα στη γιορτή. Να δούμε τώρα τι θα μας πούν και τι θα μας παίξουν οι σημερινές μαθήτριες του Περιφερειακού Σχολείου. Νίκο, από ό,τι γνωρίζουμε, είστε πρόεδρος του Συνδέσμου Γονέων του Περιφερειακού Σχολείου από την ίδρυση του μέχρι και σήμερα. Τι έχετε να μας πείτε γι' αυτό? Νομίζω μετά από ό,τι έχουμε ακούσει και δει από τα ίδια τα παιδιά, περιττεύουν οτιδήποτε άλλον καθώς και οποιαδήποτε σχόλια. Εκείνο που ήθελα εγώ να τονίσω είναι η κοινωνικοποίηση των παιδιών που είχαν την ευκαιρία να πάρουν με την λειτουργία αυτού του σχολείου. Πιστεύω πως τους βοήθησε τα μέγιστα να ενταχθούν στην σημερινή κοινωνία, η οποία μάλιστα έχει αυξημένες ανάγκες. Επίσης δόθηκε η ευκαιρία στους μαθητές με τις διάφορες εκδηλώσεις τις οποίες οργάνωναν να εκδηλώσουν και τα
ενδιαφέροντά τους και τα προσόντα τους. Όπως είδαμε, μαθήτριες άρχισαν να γράφουν ποίηματα, να παίζουν διάφορα όργανα, να τραγουδούν, πράγματα τα οποία πραγματικά ήταν αδιανόητα προηγουμένως στα μικρά μονοδιδάσκαλα σχολεία. Πραγματικά προσωπικά χαίρομαι ιδιαίτερα γιατί δόθηκε αυτή η ευκαιρία στους μαθητές της περιοχής μας να φοιτήσουν σε αυτό το σχολείο και να πάρουν τα απαραίτητα εφόδια για την μελλοντική τους ζωή. Και τώρα ας περάσουμε να δούμε τους λατρευτικούς χώρους του χωριού. Τους χώρους που από την πρώτη στιγμή που θα έρθουμε σε αυτόν τον κόσμο μέχρι να φύγουμε για τη μόνιμη κατοικία μας είμαστε αρρηχτά συνδεδεμένοι μαζί τους και οι πιο κρίσιμες στιγμές της ζωής μας σημαδεύονται και ευλογούνται από αυτούς. Το χωριό διαθέτει 2 παλιές εκκλησίες και ένα ξοκλήσι που χτίστηκε πρόσφατα. Την εκκλησία της Παναγίας ή Ζωοδόχου Πηγής, όπως είναι και το εγγένειό της, την εκκλησία της Αγίας Μαρίνας και το ξοκλήσι του Αγίου Νεκταρίου. Ας αφήσουμε όμως τον ιερέα του χωριού, Πάτερ Χριστόδουλο, να μας μιλήσει για αυτές. Πάτερ Χριστόδουλε, πώς χτίστηκαν αυτές οι εκκλησίες και τι παραδόσεις συνδέονται μαζί τους? Το εκκλησάκι αυτόν της Αγίας Μαρίνας χτίστηκε περίπου τον 16ο αιώνα, σύμφωνα με τα στοιχεία που μας έδωσαν οι αρχαιολόγοι μας. Πολλά στοιχεία δεν σώζονται για αυτήν την εκκλησία. Σώζεται είναι αφού λειτουργήσε για αρκετά χρόνια ως σχολείο μέχρι το 39. Το 40 πάλι επαναλειτουργήσε ως εκκλησία. Λειτουργούμε αυτόν το εκκλησάκι στις 17 Ιουλίου, την ημέρα της Αγίας Μαρίνας, και κάθε Τρίτη της Λαμπράς. Το έχουμε καθιερωμένο και ερχόμαστε σε αυτό το εκκλησάκι και λειτουργούμε. Έχει αναλάβει το μουσείο αυτή το εκκλησάκι τώρα και εντός των ημερών θα αρχίσει εργασίες για επιδιόρθωση. Ήδη καταθέσαμε και 5.000 λίρες για το σκοπό αυτό. Δεν έχουμε περισσότερα στοιχεία για αυτήν την εκκλησία. Δυστυχώς